Εδώ είναι ο διάδρομος. This is the main entrance, the main door of the building, of the apartment. Αυτή είναι κυρίως πόρτα του διαμερίσματος. Είναι πόρτα ασφαλείας. This is safety door. Ανοίγουμε και βρισκόμαστε στο hall. Εδώ είναι το hall. Αυτό το hall. Για να περάσουμε στο σαλόνι, το οποίο είναι τεράστιο, ευρύχωρο, με ενεργειακά παράθυρα αλουμινίου ενεργειακής κλάσης. Αυτό είναι το σαλόνι. Και εδώ μπαίνουμε στην τραπεζαρία. Επίσης ευρύχωρη, με εποξικό πάτωμα, παράθυρα αλουμινίου επάλληλα ενεργειακά. Το σαλόνι έχει ξύλινο πάτωμα και κρατάει ζέστη πολύ. Το air condition είναι καινούριο, όλο καινούριο. Στο σαλόνι είναι 12 και κρατάει 60 τετραγωνικά με 65 τετραγωνικά, 65 square meters. This is the dining room and this is the living room with glass with windows made of aluminium. Yeah, new windows, new air condition. The floor is epoxic in the dining room and the hall, and in the living room the floor is made of wood. It's very rare, this kind of technique. Εδώ πάλι είμαστε στην πόρτα, την κυρίως πόρτα που είναι ασφαλείας και έχει σύρτη. We see again the safety door from inside now. And this is the track. It's also made by epoxy floor. And this is the bathroom. This is a big bathroom. And this is the bedroom. It's a big bedroom, about 25 square meters. Είναι επίσης μεγάλο το δωμάτιο, γύρω στα 25 τετραγωνικά μέτρα, with aluminium windows and tent. And you can see the garden from the window. This is the garden here. We are going now to the balcony. And you can see the garden here. We have also tents, υπάρχουν τέντες και πλάγια και με τοπικά. Το μπαλκόνι είναι μεγάλο, χωράνε πολλά άτομα. Και εδώ είναι το δεύτερο υπνοδωμάτιο. Επίσης είναι μεγάλο και αυτό. Γύρω στα 20 τετραγωνικά, μπορεί και παραπάνω, 21-22. Με τυχιζόμενη ντουλάπα. Τεράστια ντουλάπα. Μεγάλη. Εδώ, όπως είπαμε, είναι ο διάδρομος. Υπάρχει ένα ράφι, γιατί εδώ μπαίνει το πλυντήριο για την μπουγάδα κτλ. Και εδώ μπαίνουμε στη κουζίνα. Εδώ είναι ο πίνακας, ο ηλεκτρικός. Εδώ είναι ο απορροφητήρας. Και εδώ είναι η κουζίνα μας. Με τα ντουλάπια μας.
το πάγκο μας και τα ράφια μας. Και το τραπέζι είναι τυχιζόμενο. Χωράει 2 άτομα. Μπορεί να πει άλλη μια καρέκλα εδώ. Αυτό είναι το διαμέρισμα. Είναι 81 τετραγωνικά με 2 αποθήκες. Πάμε στα 90 τετραγωνικά. 81 square meters of the apartment with 2 warehouses. It's 90 square meters. Και εδώ τελειώνουμε.